Η γη έχει δει ζωικά είδη να γεννιούνται, να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται. Εδώ και λίγο καιρό στεγάζει ένα παράξενο είδος. Ένα ζώο που περπατά όρθιο. Γεννήθηκε στην Αφρική πριν από 200.000 χρόνια. Μπόρεσε να επιβιώσει και να ευημερήσει. Πριν από 50.000 χρόνια φεύγει για να κατακτήσει τον πλανήτη. Τίποτα δεν τον σταματά, ούτε τα βουνά, ούτε οι έρημοι, ούτε οι ωκεανοί. Κατακτά την Ασία, την Ευρώπη, την Ωκεανία και την Αμερική. Κυνηγά, ψαρεύει, συλλέγει καρπούς. Προσαρμόζεται σε κάθε περιβάλλον. Αυτός ο κατακτητής είναι ο πρόγονός μας, ο Homo sapiens, ο έμφρομ άνθρωπος. Πριν από 12.000 χρόνια μπήκε σε μια νέα εποχή που άλλαξε για πάντα τη σχέση του με τη φύση. Αντί να συνεχίσει να είναι υποταγμένος αυτή, θα τη δαμάσει. Ονομάζουμε αυτήν την περίοδο σταθμό στην ιστορία της ανθρωπότητας. Νεολιθική εποχή. The Neolithic Revolution is the one that changed the face of the planet Earth and the whole trajectory of human evolution. Εγκαθίσταται μόνιμα κάπου, μέσα σε μερικές χιλιάδες χρόνια, επινοεί τη γεωργία, το εμπόριο, τη γραφή. Un petit changement dans le comportement entraîne des quantités de conséquences finalement dans toutes les directions de l'existence. Κτίζει πόλεις και φαντάζεται πολύπλοκες κοινωνίες, επινοεί τον πολιτισμό αλλά και τον πόλεμο. Δημιουργεί τη σύγχρονη εποχή. A conceptual change occurs whereby humans think that they can dominate the world. Για να γνωρίσουμε αυτήν την εποχή, 10 ειδικοί θα ανατρέξουν στο παρελθόν και θα μοιραστούν μαζί μας τις ανακαλύψεις και τις υποθέσεις τους. 8.000 χρόνια ανθρώπινης ιστορίας. Πριν από 12.000 χρόνια, η Γη μόλις γνώρισε μια σημαντική κλιματική αλλαγή. Το τέλος της εποχής των παγετώνων. Η Γη θερμαίνεται. Τα 2/3 των πάγων λιώνουν μέσα σε 10 αιώνες. Η στάθμη των ωκεανών ανεβαίνει κατά 120 μέτρα. Το κλίμα γίνεται λιγότερο δρυμή και πιο σταθερό. Τα φυτά και τα ζώα επωφελούνται για να αναπαραχθούν. Για τον Homo sapiens, τον κυνηγό τροφοσυλλέκτη, η ζωή ποτέ δεν ήταν πιο εύκολη. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ευφυείς, περίεργοι, εφευρετικοί. Πάντα έτοιμοι να επωφεληθούν από τη φύση. Από άποψη εξυπνάδας δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από μας. Διαθέτουν τον ίδιο εγκέφαλο με μας, την ίδια καρδιά, τα ίδια γονίδια. Βιολογικά είναι ακριβώς όπως εμείς. Φτάνουν τα 4 με 5 εκατομμύρια. Μοιράζονται τον πλανήτη. Είναι η χρυσή εποχή του κυνηγού τροφοσυλλέκτη. Societies of hunters and gatherers had larger areas to expand and subsist in. Therefore, they generally relaxed their reproduction and had more kids, more people. So, in a way, by 11,000 years ago, the world of hunters-gatherers was full in all the continents. Εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια μιας νέας εποχής. Ο άνθρωπος που ήταν πάντα υποταγμένος στη φύση ετοιμάζεται να τη δαμάσει. Έχει ήδη κάνει το πρώτο βήμα. Εξημέρωσε το λύκο, ένα άγριο ζώο, για να τον μετατρέψει σε σκύλο, έναν πιστό σύντροφο. Μεταξύ τους τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Ο άνθρωπος είναι ο αφέντης. Όμως για να τα καταφέρει πήρε καιρό, πολλές εκατοντάδες χρόνια. Είμαστε σε έναν κόσμο που εξελίσσεται αργά. Ο Ζαν Ντενί Βίνιου του Εθνικού Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του Παρισιού είναι αρχαιολόγος ειδικός στην εξημέρωση των ζώων.
Il est possible que ce soit instauré progressivement une espèce d'entraide entre les loups et les hommes qui avaient à peu près les mêmes gibiers, des stratégies de chasse très évoluées, des hiérarchies sociales qui pouvaient, à la limite d'une certaine manière, réagir en complémentarité. Et le chien, finalement, est rentré dans ce système social de l'homme, peut-être autant que l'homme a souhaité qu'il y rentre pour lui apporter une aide pour la chasse, ou bien simplement de la chaleur, puisque c'est un très bon chauffage, un chien. En hiver, ça chauffe bien quand on dort tous ensemble. Η μυθική εικόνα του νομάδα ανθρώπου είναι εκείνη του καλού αγρίου που ταξιδεύει και ανακαλύπτει άγνωστα εδάφη. Πράγματι, ο Homo sapiens ταξιδεύει από ανάγκη. Είναι ζήτημα επιβίωσης. Αν μπορεί να ζήσει σε έναν τόπο, μένει πολύ περισσότερο. Ce nomadisme a été en fait très diversifié. Quelquefois, c'était un vrai nomadisme avec des arrêts tous les 3 jours. Et d'autres fois, c'était des arrêts vraiment saisonniers avec déjà une espèce de petite implantation. Ο Homo sapiens αναζητά τον καλύτερο τόπο για να ζήσει. Όσο πιο πλούσιος είναι ο τόπος, τόσο λιγότερο έχει ανάγκη να ταξιδέψει. Αυτός ο τόπος είναι δικός του. Τον υπερασπίζεται. Les derniers chasseurs européens se battaient. Et probablement qu'ils se battaient parce qu'ils présentaient eux-mêmes des tendances vers la sédentarité. Autrement dit, ils voulaient s'installer dans certains endroits où ils pouvaient chasser, pêcher en toute tranquillité, cueillir des plantes. Donc, on s'est battu pour avoir les endroits les plus intéressants. Μια περιοχή του πλανήτη θα γίνει το προνομιούχο θέατρο αυτής της ήσυχης επανάστασης που θα αλλάξει για πάντα τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση. Η έφορη ημισέλληνος στην Εγγύς Ανατολή, μια λωρίδα γης ευλογημένη από τους θεούς. Είναι το μοναδικό μέρος στον κόσμο που φυτρώνει σιτάρι και άγριο κρυθάρι. Ένας ονειρεμένος τόπος για τους κυνηγούς τροφοσυλλέκτες. Μια ομάδα νομάδων έρχεται από αλλού. Τους περιμένει ένα πολιτιστικό σοκ. Ανακαλύπτουν ένα συνοικισμό από πολλές στρογγυλές καλύδες. Η τύχη τους είναι πέτρινη. Αυτοί οι νομάδες δεν ξέρουν ότι έχουν μπροστά τους τα πρώτα σπίτια. Κάποιοι άνθρωποι αποφάσισαν να εγκατασταθούν μόνιμα εδώ. Εγκατέλειψαν την νομαδική ζωή για να επιχειρήσουν τη μόνιμη εγκατάσταση. Είναι εξαιρετικό. Για να πετύχουν ένα τέτοιο κατόρθωμα, οι πρώτοι μόνιμοι κάτοικοι πρέπει να επωφεληθούν τα μέγιστα από τους πόρους της περιοχής τους. Πρέπει να είναι πολύ αποτελεσματικοί κυνηγοί τροφοσυλλέκτες. Στο έδαφος υπάρχουν βαριά δοχεία από σκαμμένες πέτρες. Αυτοί οι μόνιμοι κάτοικοι διαθέτουν γνώσεις που δεν έχουν οι νομάδες. Τι τους οδήγησε να χτίσουν αυτά τα αλήθινα σπίτια? Ήταν επιλογή ή ανάγκη? Ακινητοποιημένος μεταξύ θάλασσας και ερήμου, ο κυνηγός τροφοσυλλέκτης της έφορης ημισελήνου δεν έχει επιλογή. Πρέπει να σταματήσει και να αρκεστεί στην περιοχή που έχει ή που αγωνίζεται να αποκτήσει εκ νέου. Αυτό πιστεύει ο αρχαιολόγος Όφερ Μπαρ Γιόζεφ του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ. In certain situations, people were restricted in their possible movement. And maybe one of the best examples is in the Near East. We have the Mediterranean Sea on one side and the Syro-Arabian desert on the other side. So the living places were much narrower than in other places. You had to settle down and take care of your environment. Για άλλους δεν υπάρχουν μόνο τα εμπόδια γεωγραφικού ή κλιματικού χαρακτήρα που αναγκάζουν τον άνθρωπο να εγκατασταθεί κάπου μόνιμα. Ο αρχαιολόγος Ζαν Γκιλέν, καθηγητής στο Collège de France, είναι ειδικός στην νεολιθική εποχή. Mon sentiment personnel, c'est que les changements climatiques accompagnent
Mais dans ce cas particulier, je pense que c'est l'homme, c'est sa volonté, son désir de changer qui ont été à la base de la néolithisation. Autrement dit, pour moi, la néolithisation, c'est essentiellement un changement culturel, un changement d'optique. C'est la maturité intellectuelle de l'homme qui fait qu'à un moment de son évolution, Sapiens a décidé de changer de vie. Οι ιστορικοί πίστευαν για πολύ καιρό ότι η γεωργία όθησε τους νομάδες να εγκατασταθούν κάπου μόνιμα. Λάθος. Πριν από 12.000 χρόνια δεν υπήρχε η γεωργία. Τα πρώτα χωριά είναι χωριά κυνηγών τροφοσυλλεκτών, οι οποίοι όμως ήταν πολύ εξελιγμένοι. Μέσα στις λίθινες καλύβες, οι νομάδες που ήρθαν από αλλού ανακάλυψαν πραγματικό κελάρι, σπόρι, αλεύρι, ελοβόκαρπα. Επειδή οι άνθρωποι της έφορης ημισελήνου είναι υπέροχοι συλλέκτες καρπών, τρελαίνονται για φιστίκια, αμύγδαλα, φακές, ρεβίθια, μικρούς καρπούς, αλέθουν κρυθάρι και άγριο στάρι για να πάρουν αλεύρι. If you go back to a place like Ohalo in the Sea of Galilee, the large collection of plant remains clearly indicates that these people were exploiting wheat and barley already 23,000 years ago and even making some kind of a pita bread. Την Παρασκευή του ψωμιού δεν την επινόησαν γεωργοί, αλλά οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες. Αυτές τις ανακαλύψεις τις έχουμε από μικροσκοπικές ενδείξεις, οι οποίες ως εκ θαύματος διασώθηκαν επί τόσες χιλιετίες. Μόρια από αλεύρι που έχουν κατακαθίσει στις ρογμές μιας μιλόπετρας, απανθρακωμένα θραύσματα σπόρων κολλημένα μέσα σε ένα πιάτο. One of the more recent discoveries, we know that fig trees were already domesticated at that time, at the early days. And it's not impossible that the idea of planting fig trees, which you do by cutting branches and pushing them into the ground, maybe started much earlier, somewhere around 12,000 years ago. So by the time you come to the early villages, around 11,000 years ago, figs were already available. But figs are not staple food. They're more like having your ice cream at the end of the dinner. Οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες της έφορης ημισελήνου δεν ζουν αναγκαστικά με ροδούλι με ροφάι. Είναι ικανοί να προβλέπουν, συγκεντρώνουν αποθέματα σιτηρών. This storage probably started, in fact, while man was still gathering. And even at some of the early sites, maybe even at the site dated to 20,000 years ago, Ohalo 2, perhaps there was storage, because this is a tremendous advantage. In other words, these people were not going out every day to collect their food. They could go out for 2 weeks and probably store enough, maybe for the whole year, for a family. Πώς γνωρίζουμε ότι πριν από τόσα χρόνια οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες συγκέντρωναν αποθέματα σιταριού και κρυθαριού? Οι επιστήμονες το συμπεραίνουν. Υπάρχουν αξιόπιστοι δείκτες της παρουσίας αποθεμάτων σιτηρών. You have house mice wherever you have storage facilities. You have house mice where there is a lot of human garbage. So we have the biological evidence that indicates that people were already settling down and living more or less permanently in the same place for many months every year. Εξελιγμένοι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες, ικανοί να λέθουν το σιτάρι και να φτιάχνουν ψωμί, να συγκεντρώνουν αποθέματα για τις άσχημες μέρες. Όλες αυτές οι ανακαλύψεις και οι επινοήσεις τους οδήγησαν στη μόνιμη εγκατάσταση. Μένοντας στον ίδιο τόπο, ένιωθαν περισσότερη σταθερότητα, μεγαλύτερη ασφάλεια. Ακόμη κι αν εξακολουθούν να φοβούνται τη φύση, προσπαθούν να αποφύγουν την αγριότητά της, να προστατευτούν από τους κινδύνους και να κάνουν τη ζωή τους πιο προβλέψιμη.
αλήθινα σπίτια αντέχουν στους ανέμους και προστατεύουν από τη φωτιά. Οι σκηνές από δέρματα δεν είναι τόσο γερές. Όταν είσαι νομάς, μπορεί να χάσεις τα πάντα από τη μια μέρα στην άλλη. Η ζωή είναι αβέβαιη. Ό,τι υπήρχε χθες, ίσως να μην υπάρχει αύριο. Αυτή την αβεβαιότητα θα καταπολεμήσουν επίμονα οι μη νομάδες. Harua ke o dobaki. Ine, tora tua putra. Ine. Ine. Doado. Doado. O dobaki. Απέναντι στο χάος της ζωής, ο μόνιμα εγκαταστημένος άνθρωπος προσφέρει μια καθησυχαστική, οργανωμένη και σταθερή λύση. Η αίσθηση ασφάλειας γοητεύει άντρες και γυναίκες. Στην έφορη ημισέλινο, οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες εγκαθίστανται μόνιμα σιγά σιγά. Βρισκόμαστε πριν από 11.000 χρόνια στην καρδιά της έφορης ημισελίνου. Ένα μνημείο που θυμίζει εκείνο του Stonehenge στην Αγγλία. Είναι όμως 6.000 χρόνια πιο παλιό, ακόμη πιο επιβλητικό και πιο περίτεχνο. Είναι το Göbekli Tepe στην Τουρκία. Ένα ιερό κτισμένο από τους κυνηγούς τροφοσυλλέκτες. Ένας τόπος προσκυνήματος για να τιμήσουν τους προγόνους. Μεγάληθοι ύψους 5 μέτρων που σχηματίζουν σειρές από ομόκεντρους κύκλους. 250 στήλες εξακολουθούν να είναι θαμμένες στη γη. Εκ πρώτης όψεως εντυπωσιάζει το γιγαντιαίο μέγεθος του έργου. Για την κατασκευή του χρειάστηκε η δουλειά, η συνεργασία, η ευφυΐα εκατοντάδων ανθρώπων που έπρεπε να εγκατασταθούν εκεί και να τρέφονται. Για την εποχή τιτάνιο έργο. Ο Κλάους Σμιτ του Αρχαιολογικού Ινστιτούτου του Βερολίνου διευθύνει τις ανασκαφές. From the botanical remains, we can understand that the society in this time still was on the level of hunter-gatherers. So that's surprising. We would expect maybe settled societies, farming societies, which have the power the manpower to do such things. But it still was on the level of hunter-gatherers. That was a surprising result of the excavations. Πριν από την ανακάλυψη του Göbekli Tepe δεν πιστεύαμε ότι οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες ήταν ικανοί να κατασκευάσουν ένα τόσο μνημιώδες έργο, το οποίο απαιτεί πολύ προχωρημένες τεχνικές γνώσεις. Για τους επιστήμονες είναι το προϊόν μιας πολύπλοκης κοινωνικής οργάνωσης που ενώνει πολλά χωριά σε μια εκτενή περιοχή. Μια κοινωνία από ανθρώπους με τις ίδιες δοξασίες, ικανή να συγκεντρώσει εκατοντάδες εργάτες για έναν κοινό σκοπό. Πολύ οργανωμένοι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες, ταλαντούχοι εργάτες. The main characteristic of Göbekli Tepe are these stone circles made of pillar-like megalithic stones with a height of 4 to 5 meter and a weight of 5 to 10 tons. So they are really megalithic stones, and they have a typical shape of a T form. And we can understand this form very well because some of the pillars have arms and fingers, hands and fingers. So we clearly can understand them as anthropomorphic, as human-shaped. Πάνω σε αυτούς τους μεγάληθους υπάρχουν χαραγμένα ζώα, αλεπούδες, αγριόχειροι, φίδια, ένας πραγματικός ζωολογικός κήπος. Ο Ιαν Χόντερ από το Πανεπιστήμιο Στάνφορντ του Σαν Φρανσίσκο ανακαλύπτει μια σημαντική αλλαγή νοοτροπίας. There are lions and deer and cattle and also scorpions and spiders and all sorts of things. But these are on the human. And so the human has become central. And I think that is the most important shift that we see.
because it's only when humans become central to the natural world and become able to dominate animals that they can domesticate animals. Στο Γκοέμπεκλι Τεπέ οι αρχαιολόγοι βρήκαν κομμάτια ανθρώπινων αγαλμάτων και σε μια κοντινή πόλη στην Ούρφα ένα ανέπαφο άγαλμα ύψους περίπου 2 μέτρων. Είναι το αρχαιότερο άγαλμα στον κόσμο. Οι κυνηγοί τροφοσυλλέκτες της έφορης ημισελήνου μόλις έκαναν ένα σημαντικό βήμα. Πριν απεικόνιζαν τα ζώα που κυνηγούσαν και λάτρευαν. Τώρα ο Homo sapiens δεν αισθάνεται κατώτερος απέναντι στη φύση. Τολμά να απεικονίζει τον εαυτό του. Αποκτά επίγνωση της δύναμής του. Λατρεύει τον εαυτό του. Έγινε ιερό όν. Είναι η ανύψωση του ανθρώπου. Πριν από 9.500 χρόνια στην έφορη ημισέλινο οι απλές καλύβες έδωσαν τη θέση τους σε μεγάλα χωριά όπου κατοικούν πολλές εκατοντάδες γυναίκες και άντρες. Εξακολουθούν να ζουν από την συλλογή καρπών και το κυνήγι. Η τείχη των κατοικιών είναι κατασκευασμένη με ομόπλινθους, ένα υλικό εύκολο στη χρήση. Η αρχιτεκτονική άλλαξε. Τα σπίτια είναι ορθογώνια. Et ce changement tient au fait que les premiers paysans qui construisaient des maisons circulaires vivaient encore dans leur esprit, dans un contexte de sédentarité relative. Une maison circulaire, on ne peut pas trop l'agrandir, donc on est obligé de faire d'autres maisons circulaires, d'autres cases, d'autres pièces, exactement sur le même modèle. Au contraire, la maison quadrangulaire, on peut la découper, on peut l'agrandir en ajoutant de nouveaux cubes. Donc, peut-être qu'à ce moment-là, on passe d'un système qui était jusqu'à présent plutôt collectif à un système plutôt familial, avec une appropriation plus particulière de ce que l'on possède. Et donc, il faut toujours s'imaginer que derrière ces changements architecturaux, il y a à la fois des changements de mentalité et des changements de société. Η οικογένεια αποτελεί το κοινωνικό κύτταρο. Η πυρηνική οικογένεια ή η διευρυμένη οικογένεια με τους θείους, τις θείες και τα ξαδέρφια. Αυτές οι οικογένειες συγκεντρώνονται σε φυλές. Οι δεσμοί αίματος είναι σημαντικοί. Δεν χρειάζεται να αναζητήσεις αλλού σύζυγο σε άλλη περιοχή. Η μνηστή μπορεί να ζει στο ίδιο χωριό. This is the major change. Instead of smaller sites that prevailed in the Paleolithic, you suddenly have your whole community living together. So it's the agglomeration, the clustering of all those wandering bands of hunters-gatherers that belong to your tribe. The people with whom you had communication over large distances in order to mate with them, suddenly they become all inhabitants in one place. Στην Εγγύης Ανατολή αυτά τα χωριά αυξάνονται. Καμιά φορά είναι μεγάλα, όπως το Αμπού Χουρέιρα στη Συρία, το Αϊν Γκαζάλ στην Ιορδανία ή το Τσατάλ Χουγιούκ στην Τουρκία. Πάνω από 5.000 άτομα ζουν εκεί. Χάρη στις ανασκαφές έχουμε σκιαγραφίσει μια εκπληκτική εικόνα των ανθρώπων της εποχής, των δραστηριοτήτων τους και των δοξασιών τους. Το Τσατάλ Χουγιούκ είναι ένα χωριό στην καρδιά μιας περιοχής πλούσια σε φυτά, θυράματα και ψάρια. Έχει μοναδική αρχιτεκτονική. Δεν υπάρχουν δρόμοι. Με σκάλες οι κάτοικοι κυκλοφορούν από σπίτι σε σπίτι. Πρέπει να μπουν από τη στέγη, από το άνοιγμα που αντικαθιστά την καμινάδα.
Çatalhöyük is simply a lot of houses, huge numbers of houses, all crammed together, and people moved around on the surfaces, and they were on the roofs, and there were no public spaces. Between the houses there are sometimes areas of rubbish, but there were no public spaces. Από το 1993, ο Ιαν Χόντερ διευθύνει τις ανασκαφές στην τοποθεσία Τσατάλχουγιούκ. Όμως κατά τις έρευνες του δεν βρήκε καμία ένδειξη κοινωνικής ιεραρχίας, κανένα ανάκτορο, κανένα κτίσμα πιο σημαντικό από τα άλλα. All the houses were very, very similar at Çatalhöyük because this was an egalitarian society. This was not a society where there was strong differences in status and wealth. And so we do not find, chiefly residences or palaces or anything like that. And this is quite common in societies of this type ethnographically, that you tend to find there is a very strong taboo against certain people getting a lot of status that is more than other people. Οι ανασκαφές έφεραν στο φως μια παράξενη λατρεία των προγόνων. Τα κρανία έχουν αφαιρεθεί από το σκελετό. Είναι επεξεργασμένα με ασβέστη και θαμμένα στο πάτωμα του σπιτιού, συχνά κάτω από τα θεμέλια, σαν να ήθελαν να οριοθετήσουν για πάντα την ιδιοκτησία τους. Many people have thought that there was a proper religion at Çatalhöyük, but for me it's probably not a good idea to use the term religion. It's better to talk about a set of beliefs that they had about the world, where they thought that all aspects of daily life were both practical and symbolic, and they thought that the spirits are particularly wild animals, but also spirits of the ancestors, were present in everyday life. So that, for example, when they went into their house, it was also the house of the ancestor. Φαίνεται ότι ο άνθρωπος της νεολιθικής εποχής είχε αιμονή με τον θάνατο. Θα καλύψει τα κρανία με βαμμένο γύψο ώστε να αποκαταστήσει το πρόσωπο του νεκρού. Ένα τελετουργικό που βρίσκουμε λίγο πολύ παντού στην Εγγύης Ανατολή. Κάποιοι κάτοικοι έχουν ένα κρανίο προγόνου μέσα στον τάφο τους, σαν να ήταν το πολυτιμότερο αγαθό τους. We find at Çatalhöyük, beneath the floors of the houses, the burials of the dead. So these people were living right on their ancestors, and in fact they were sleeping for a few centimeters from these decaying bones and bodies. And so this is a very, very close relationship with the dead, which for us seems very strange. Ένα άλλο έβριμα στο Τσατάλχουγιούκ είναι το άγαλμα μιας παχύσαρκης γυναίκας. Στα πόδια της 2 λεοπαρδάλεις. Κάποιοι αρχαιολόγοι είδαν σε αυτό τη λατρεία μιας θεάς μητέρας, της θεάς της γονιμότητας, της ζωής. Μια θεά μητέρα που υποτάσσει τη φύση. Αυτή η ερμηνεία αμφισβητείται. In our own work there, what we found is that it's difficult to substantiate that particular idea. What we clearly see is that the image of women is very important, but we don't see any clear images of woman as the mother, and neither do we see the woman really as a goddess. So what we see is a powerful woman, but who has other attributes. And if we look at the rest of the symbolism at Çatalhöyük, what we see, for example, is a close link between women and death, that women are somehow associated with as guardians of the dead. They look after the dead. Στους εσωτερικούς τοίχους των σπιτιών υπάρχουν σχέδια άγριων ζώων. Λεοπαρδάλεις, γήπες και κυρίως κεφάλια ταύρων με τα κέρατά τους. Το συμβολικό περιβάλλον κυνηγών, όχι αγροτών, αυτό προκαλεί έκπληξη. Για πολλούς αρχαιολόγους ένα χωριό σαν κι αυτό με τόσο πληθυσμό πρέπει να στραφεί αναγκαστικά στη γεωργία για την επιβίωσή του. Οι ανασκαφές δεν δείχνουν ξεκάθαρα κάτι τέτοιο. Για τον Ιαν Χόντερ οι άνθρωποι του Τσατάλχουγιούκ εξακολουθούν να ζουν από το κυνήγι και τη συλλογή καρπών. And so Çatalhöyük is at that point where, although domestication has occurred in many parts of the Middle East, the domesticated plants and animals play a fairly minor role, and much of society is still very much based on wild resources.
So even though they have domesticated plants and animals, this doesn't cause a huge change immediately. It's a gradual process. And really, social life at Çatalhöyük, it takes no notice at all of domesticated plants and animals. Η περίπτωση του Çatalhöyük δείχνει ότι η γεωργία ξεκίνησε πολύ σιγά, χωρίς να προκαλεί έντονες αντιδράσεις. Ο άνθρωπος ήσυχα αλλά αποφασιστικά αλλάζει τη σχέση του με τη φύση. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο που εξελίσσεται, η γεωργία θα εμφανιστεί με αργό ρυθμό. Ο τροφοσυλλέκτης γίνεται σπορέας, μια ενέργεια που θα αλλάξει τη μοίρα του ανθρώπου. Πριν από 9.000 χρόνια, ο πληθυσμός της γης αυξάνεται συνεχώς. Για να τραφούν κάποιοι άνθρωποι έχουν την ιδέα να επωφεληθούν από τη φύση. Αποφασίζουν να σπείρουν για να έχουν καλύτερη σοδιά. Εδώ και εκεί εμφανίζονται χωράφια σιταριού και άγριου κρυθαριού. Είναι η απαρχή της γεωργίας. We also understand now that sedentism occurred a long time before domesticated plants and animals emerged. And so you can no longer say that, you know, the domestication of plants and animals caused sedentism. And sedentism itself is a very, very long, slow process. So, in my view, rather than saying, you know, there was a particular event, I think what you must understand is a long process where many, many things were taking place. And it was a particular conjunction of a whole series of things that came together in a fairly haphazard way that produced unexpectedly and without anyone trying to produce it, produced agriculture as a sort of accident. Είναι εύκολο να φυτέψεις άγρια αγροστόδη? Ένα ερώτημα που απασχόλησε για καιρό τους αρχαιολόγους. Ο αρχαιοβοτανολόγος George Wilcox το μελέτησε στο εργαστήριό του στο Εθνικό Κέντρο Επιστημονικής Έρευνας στη Γαλλία. Some people considered it would be difficult to cultivate these plants, and this would have made it obviously difficult for Neolithic people. So we went to the Near East and we got the seeds of the wild cereal so that we could grow them here. And what we found, in fact, was that it was very easy. We had a very, very good yield, good germination. It was very easy to grow. In fact, we got similar results that one would get with domestic plants. So this presented absolutely no problem for the Neolithic peoples to grow these wild cereals. Το ξεκίνημα έγινε εντούτοις δειλά-δειλά. Θα χρειαστούν πάνω από 1000 χρόνια για να καθιερωθεί η γεωργία. Η μετάλλαξη των φυτών είναι αργή, γίνονται πιο αποδοτικά. Το στέλεχος γίνεται πιο σκληρό με περισσότερους σπόρους. Il y a une sélection qui s'est produite dans les grains semés qui a été essentielle. Alors cette sélection, elle a peut-être été inconsciente. Il est certain que l'homme s'est rendu compte que certains de ces épis n'éclataient pas. Autrement dit, restaient sur la tige et pouvaient, d'une certaine façon, résister au vent. Et donc, c'est en conservant ces épis-là et en les replantant ailleurs que petit à petit, il s'est rendu compte qu'il avait sélectionné les épis qui, eux, présentaient des tendances naturelles vers la domestication. Donc, vous voyez, c'est un processus qui a été très long. Οι αρχαιολόγοι παρακολουθούν την εξημέρωση του σιταριού και του κρυθαριού, αναλύοντας απολιθωμένους μικροσκοπικούς σπόρους. Naturally, any plants which were on the archaeological sites would decompose naturally. So how, in fact, do we recover the plant remains from the archaeological sites? Well, what happens is that some of these plants will be burned in a fire, in a hearth, or when a house gets burnt down. And once they're carbonized, then they survive. They are no longer attacked by microorganisms. It's as though they're fossilized. And it's these carbonized remains which we study. Οι πληθυσμοί κατά μήκος του Εφράτη υιοθετούν αυτά τα βελτιωμένα φυτά. Αρχίζει ένας νέος τρόπος ζωής για εκείνους που δεν γνωρίζουν ούτε το σιτάρι ούτε το κρυθάρι.
Η εξημέρωση των φυτών θα γίνει γνωστή λίγο πολύ σε όλον τον πλανήτη. Ο κυνηγός τροφοσυλλέκτης βρίσκεται μπροστά στο αναπόφευκτο, τη γεωργία. Il y a d'autres berceaux du néolithique à travers le monde. Il n'y a pas eu une néolithisation dans le monde. Il y a plusieurs berceaux, plusieurs expériences. Ces expériences sont autonomes les unes des autres. Voyez ? Donc, le Proche-Orient, c'est très bien. C'est la plus ancienne actuellement, compte tenu des données chronologiques dont nous disposons, mais elle n'est pas unique, cette expérience-là. Il faut se rendre compte que cette expérience a été plurielle dans le monde, s'est réalisée dans des milieux écologiques différents et surtout dans des milieux culturels différents. Το σιτάρι και το κλιθάρι από την έφορη ημισέλινο θα εξαπλωθούν σε όλη την Ευρώπη και την Ασία. Το ρύζι και το κεχρί στην Κίνα. Το καλαμπόκι, οι πατάτες και οι πιπεριές στην Αμερική. Το σόργο στην Αφρική. Η μπανάνα στη Νέα Γουινέα. Για να καλλιεργήσει τη γη ο άνθρωπος θα κόψει δέντρα από τα δάση, θα ανοίξει ξέφωτα, θα αρχίσει αποφασιστικά να καλλιεργεί το περιβάλλον του. Κάνει τις πρώτες προσπάθειες άρδευσης ώστε να αναπτύξει τη γεωργία και στις άνυδρες περιοχές. Τα τοπία θα εξανθρωπιστούν. Η γεωργία σημαίνει το τέλος των κυνηγών τροφοσυλλεκτών. Μια πιο παραγωγική οικονομία που μπορεί να θρέψει περισσότερους ανθρώπους εμφανίζεται. Σημειώνεται δημογραφική έκρηξη. Avec l'agriculture, on peut produire autant qu'on veut et donc on peut nourrir autant de bouches qu'on a à nourrir. On a même intérêt parfois, on a besoin de bras pour cultiver, on a intérêt peut-être à avoir le plus de bras possible, donc la progression de la population est un avantage. Les enfants à ce moment-là sont quand même plus faciles à élever parce qu'ils sont plus faciles à nourrir. On sait qu'on peut les nourrir, on en a d'autant plus volontiers. Le passage de quelques millions d'individus à quelques dizaines de millions d'individus se fait à ce moment-là et c'est le début de notre belle croissance démographique qui montre tout le succès de l'humanité. Το να τρέφεις περισσότερα στόματα σημαίνει να παράγεις ακόμη περισσότερη τροφή. Μετά τα φυτά ο άνθρωπος στρέφεται στα ζώα. Η κτηνοτροφία θα καθιερωθεί σιγά σιγά. La domestication animale est intervenue apparemment plus tard au Proche-Orient, dans le foyer le plus ancien, que la domestication des végétaux. Environ un millénaire et demi plus tard. Donc c'est quand même beaucoup. Ça veut dire que les gens qui au Proche-Orient ont procédé à la domestication animale étaient des agriculteurs. Ο σκύλος, ο πιο πιστός φίλος του ανθρώπου, είναι το ζώο του κυνηγού. Η γάτα θα γίνει εκείνο του γεωργού. Δεν κυνηγάει με τον άνθρωπο, ούτε για τον άνθρωπο. Στην πραγματικότητα επωφελείται από αυτόν. Πιστεύαμε για πολύ καιρό ότι οι Αιγύπτιοι είχαν εξημερώσει τη γάτα πριν από 4.000 χρόνια. Mais on a découvert il n'y a pas très longtemps, au Proche-Orient, à Chypre en particulier, que le chat avait été domestiqué bien antérieurement par les tout premiers éleveurs agriculteurs du néolithique, aux alentours du 8e, 9e millénaire, donc peut-être même un peu avant. Ce qu'on sait, c'est que le début de l'agriculture a provoqué la mise en stock de réserves végétales, de blé, etc. Et que ces réserves végétales ont attiré les souris. Les premières souris que nous, scientifiques, on qualifie de commensales, mais que vous qualifieriez de parasites parce qu'elles viennent manger notre nourriture, eh bien, ces premières souris ont été finalement probablement un fléau très tôt au début de l'agriculture. Et les chats sont peut-être qu'on le veuille, une fois de plus, les chats, les renards, tous les petits carnivores qui se nourrissent principalement de souris ont été attirés dans les villages, naturellement. Ils y sont rentrés et l'homme a sans doute perçu assez rapidement le parti qu'il pouvait tirer de cette situation. Στην έφορη ημισέλινο βρίσκουμε επίσης σε άγρια κατάσταση την κατσίκα, το πρόβατο, το χείρο, το βόδι.
Ζώα γνωστά στους κυνηγούς. Δεν είναι σίγουρο ότι ήθελαν στην αρχή να τα εξημερώσουν για το κρέας τους. Entre 8500 au Proche-Orient, le début de la domestication, et 7500, les hommes possédaient des animaux domestiques, mais ne les utilisaient pas pour la viande, ou presque pas. La chasse restait de loin la principale source de viande. Donc ça valait bien qu'ils en fassent autre chose de ces animaux. Qu'en ont-ils fait? À partir du moment où on sait qu'ils ont exploité le lait, on peut se dire, ça c'est quelque chose qu'on ne peut pas obtenir d'un animal sauvage. On ne peut l'obtenir que si on possède l'animal à la maison, entre guillemets. Et donc, cette exploitation laitière peut avoir été une cause de la domestication. Αυτά τα άγρια ζώα κρατούνται μέσα σε μάντρες. Σιγά σιγά από γενιά σε γενιά γίνεται μια επιλογή. Κάποια άγρια ζώα γίνονται κατοικίδια. Η εμφάνιση της κτηνοτροφίας γίνεται με πολύ αργό ρυθμό. Το κυνήγι υπάρχει πάντα. Θα χρειαστούν αιώνες για να πάρει τη θέση του η κτηνοτροφία και να γίνει εκείνη ο κύριος προμηθευτής κρέατος. Οι αρχαιολόγοι το συμπεραίνουν από τις μορφολογικές αλλαγές που συναντούν στα υπολείμματα των ζώων. Les premières modifications morphologiques des animaux domestiques sont intervenues sans que l'homme le veuille réellement, sous l'effet de cette mise en confinement, mais de vraies modifications morphologiques, alors notables avec des changements de forme des cornes par exemple, de fortes diminutions de taille, un raccourcissement de la face, sont intervenus aux alentours de 7500 avant Jésus-Christ. Donc 10 siècles après le tout début de la domestication dans l'état actuel de nos connaissances. Et alors ça signe vraiment un grand changement, à mon avis, au Proche-Orient, c'est que les hommes sont vraiment devenus des éleveurs. Avant, c'était des chasseurs qui avaient des animaux domestiques, et à partir de ce moment, ce sont des vrais éleveurs, parce que c'est aussi le moment où finalement la principale source de viande de ces sociétés vient de l'élevage et non plus de la chasse. Μετά την ανάπτυξη της γεωργίας, η κτηνοτροφία θα εξαπλωθεί στον πλανήτη σαν τη φωτιά. Έπειτα από τον λύκο που έγινε σκύλος στην Εγγύς Ανατολή και στην Ασία, θα εξημερώσουν το άγριο πρόβατο και την άγρια κατσίκα. Ο αγριόχειρος θα μετατραπεί σε γουρούνι. Ο βόνασος θα γίνει βόδι. Στο Πακιστάν και στην Ινδία θα εξημερώσουν τις κότες. Το άλογο μεταξύ Ευρώπης και Κεντρικής Ασίας, το λάμα στο Περού, τη μέλισσα στην Αίγυπτο. Ο άνθρωπος επεκτείνει τη δύναμή του πάνω στη φύση. Την οικειοποιείται όλο και περισσότερο. L'appropriation, il y a une question de naissance de la propriété, on s'approprie des animaux, ça c'est évidemment l'expression d'une modification des mentalités humaines, ça fait aucun doute, hein. C'est-à-dire qu'on s'autorise tout d'un coup à s'approprier la nature. C'est une rupture dans l'histoire des mentalités, parce qu'avant cette période, l'homme se considérait, comme toujours dans ces sociétés de chasseurs, comme égal aux arbres, aux tonnerres, aux ruisseaux et aux animaux. Et là, à partir du moment où il se situe dans ce mécanisme d'appropriation, il crée une hiérarchie verticale dans laquelle il est naturel d'inscrire l'homme, les animaux, les végétaux, et puis de mettre au-dessus, pour se déculpabiliser quand il le faut, une divinité, et puis tout en bas des pierres qui vraiment n'ont aucun cœur. Μετά την κτηνοτροφία, η γεωργία έχει τις δικές της μεθόδους και τις δικές της ειδικές εργασίες. Παντού όπου καθιερώνεται θριαμβεύει. Στην Ευρώπη κερδίζει 25 χιλιόμετρα εδάφους σε κάθε γενιά, εκτοπίζοντας όλο και περισσότερο τους νομαδικούς λαούς. Φέρνει μαζί της ένα διαφορετικό κόσμο, πιο ατομικό, πιο πολύπλοκο. Σιγά σιγά η κοινωνία αλλάζει. Πριν από 6.000 χρόνια στην έφορη Μισέλινο, οι κάτοικοι της είναι πια αγρότες. Ζουν συχνά σε χωριά όπου οι δεσμοί συγγένειας είναι στενοί. Όλοι γνωρίζονται μεταξύ τους. Άλλοτε, όταν κάποια διαφωνία χώριζε στα δύο μια νομαδική φυλή, οι άνθρωποι χωρίζονταν. Η φυγή είναι αδύνατη σε όσους έχουν εγκατασταθεί μόνιμα. Πρέπει να μάθουν να επιλύουν τις διαφορές τους, να κρατούν την ψυχραιμία τους.
Les chasseurs-cueilleurs ne connaissaient pas les hiérarchies. Tout au plus, un personnage pouvait-il être chargé de diriger un groupe pendant une chasse, une battue. Mais tout cela était momentané, de courte durée. Il est probable que les villages néolithiques, qui étaient de petits villages au départ, ne connaissaient pas non plus la hiérarchie. Chacun pouvait se faire apprécier. Chacun pouvait participer aux décisions collectives. Με τη γεωργία οι άνθρωποι είναι ιδιοκτήτες γης, ζώων και αποθεμάτων. Όσο περισσότερα αγαθά συσσωρεύουν, τόσο μεγαλύτερη δύναμη, εξουσία αποκτούν. Ο ανταγωνισμός μεταξύ τους αλλάζει μορφή. Ο νόμος του ισχυροτέρου γίνεται τώρα ο νόμος του πλουσιωτέρου. Οι αρχαιολόγοι έχουν ελάχιστες ενδείξεις για να εξηγήσουν το πέρασμα από μια κοινωνία ισότητας σε μια κοινωνία στην οποία υπάρχει μια καλά δομημένη κοινωνική πυραμίδα με την ελίτ στη διοίκηση. Ο αρχαιολόγος Τίμοθι Χάρισον, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Τορόντο, ενδιαφέρεται για την εξέλιξη των πόλεων και των χωριών. As an archaeologist, we spend a lot of time trying to identify what we label archaeological correlates of what might be a clue that a certain community has begun to develop into a more ranked social order, and where a chief may have, or individuals that we might label chiefs have begun to emerge. And so these things can show themselves in settlement patterns where maybe one settlement becomes a larger one than some of the others in the region, or there may be larger buildings. Sometimes religious buildings will begin to appear in a community that suggests that there's some kind of social political ranking happening. Τα χωριά διαρκώς μεγαλώνουν. Οι χωρικοί είναι λατόμοι, κτίστες, σιδηρουργοί, κεραμείς. Κάποιοι εξαρτώνται όλο και πιο πολύ από τους άλλους. Οι φιλονικίες είναι συχνές. Ένα συμβούλιο έμπειρων ανδρών διευθετεί τις διενέξεις, αποδίδει δικαιοσύνη και παίρνει τις σημαντικές αποφάσεις που αφορούν την κοινότητα. Αποτελούν μια ελίτ. Συχνά ανάμεσά τους ξεχωρίζει κάποιος που γίνεται ο ηγέτης, ο αρχηγός. Petit à petit, on a vu se constituer une pyramide sociale qui a débouché finalement sur ce qu'on appelle les chefferies. Mais ces chefferies pouvaient encore être relativement instables, c'est-à-dire que le personnage qui était à la tête de ces grandes organisations pouvait parfois être dégommé, pouvait passer à la trappe. Et ça n'est que progressivement donc que le pouvoir étant devenu définitivement héréditaire, on est passé ainsi à des sociétés beaucoup plus pyramidales, avec de véritables souverains en définitive. C'est-à-dire que de l'autorité, on est passé réellement au pouvoir, le personnage s'entourant de gardes, de milices, autrement dit pouvant exercer ce pouvoir par la contrainte éventuellement. Donc vous voyez, une sorte de long cheminement, peut-être pas tout à fait linéaire aussi, parfois avec des avancées, des reculs, qui font qu'on est passé à des sociétés relativement égalitaires, à des sociétés de plus en plus verticales. Το φαινόμενο της αρχηγίας εξαπλώνεται στην Εγγύης Ανατολή. Ο αρχηγός είναι ένα είδος βασιλίσκου που κυβερνά ένα χωριό, μια περιοχή. Για να διατηρήσει τη θέση του πρέπει να είναι ικανός αρχηγός, να ξέρει ποιοι τον περιτριγυρίζουν. Ανακατανέμει τα αγαθά, διοργανώνει γιορτές, ρυθμίζει αντιδικίες. Αναλαμβάνει και θρησκευτικά καθήκοντα. Το κύρος του ως αρχηγού τον ακολουθεί και στο θάνατο. Ο τάφος του θα είναι ο ωραιότερος, ο πλουσιότερος. Κάποια χωριά γίνονται εμπορικοί σταθμοί στους δρόμους των εμπόρων. Εκεί ανταλλάσσουν αγαθά, τρόφιμα, πολυτελή αντικείμενα. Εκεί εγκαθίστανται ιδιοτέχνες αγρότες που θέλουν να πουλήσουν τα προϊόντα τους. Μια αρχή ελέγχει τα πάντα και βεβαιώνεται ότι τηρούνται οι κανονισμοί. Εισπράττει φόρους με τη μορφή διαφόρων υπηρεσιών ή αγαθών.
This system tends to be a little bit more unstable because if you break or lose access to the source, the system can collapse more quickly, and so they tend to be a little bit more unstable. Οι ανθρώπινες σχέσεις εισέρχονται σε μια περίοδο ταραχών. Μέσα σε λίγες χιλιετίες ο άνθρωπος γίνεται το πιο ισχυρό και εκπληκτικό ζωικό είδος που κατοίκησε ποτέ τη γη. The most amazing and surprising thing about the Neolithic Revolution is that this is the revolution that brought us to the modern civilization, whether we like it or dislike it. Ο άνθρωπος μόλις πήρε ένα νέο δρόμο. Προχωράει αποφασιστικά προς το άγνωστο. Θα επινοήσει τη μεταλλουργία, τη γραφή, τις πόλεις και τους πολέμους. Όμως πρέπει να μάθει να διαχειρίζεται την απίστευτη ανάπτυξή του. Ο άνθρωπος είναι έτοιμος να δημιουργήσει τον πολιτισμό. Ο Homo sapiens, ο έφρον άνθρωπος, γεννήθηκε στην Αφρική πριν από 200.000 χρόνια. Έμαθε να επιζεί και να αναπτύσσεται. Πριν από 50.000 χρόνια η Αφρική δεν του αρκεί πια. Ξεκινά για την κατάκτηση του πλανήτη. Τίποτα δεν τον σταματά, ούτε βουνά, ούτε έρημοι, ούτε ωκεανοί. Κατακτά την Ασία, την Ευρώπη, την Οκεανία και την Αμερική. 12.000 χρόνια πριν η μοίρα του αλλάζει, η εποχή των παγετώνων τελειώνει. Μια νέα εποχή ξεκινά που θα αλλάξει για πάντα τη σχέση του με τη φύση, η νεολιθική εποχή. Στην Εγγύς Ανατολή ο άνθρωπος εγκαθίσταται μέσα σε απέραντα λιβάδια. Ένας μικρός παράδεισος, πλούσιος σε φυτά, ψάρια και άγρια ζώα. Ο άνθρωπος αρνείται να τον εγκαταλείψει. Αν και νομάς, δοκιμάζει τη σταθερότητα, βάζει ρίζες. Τα πρώτα χωριά γεννιούνται. 9.000 περίπου χρόνια πριν ο άνθρωπος αλλάζει τη φύση, επινοεί τη γεωργία. Τα ζώα εξημερώνονται, μια πιο παραγωγική οικονομία εγκαθίσταται, ένας νέος τρόπος ζωής αναδύεται. Pre-agricultural societies had a certain kind of complexity. With agriculture, this complexity was able to go that much further. Η γεωργία θα επεκταθεί σε όλες τις υπήρους. Θα αλλάξει τον κόσμο και τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση. Ο παγκόσμιος πληθυσμός εκρήγνεται, θανατηφόρες ασθένειες εμφανίζονται. Όμως παρόλα αυτά ο αριθμός των ανθρώπων γίνεται ολοένα και μεγαλύτερος. Σχηματίζονται χωριά και αργότερα πόλεις. Οι συγκρούσεις πολλαπλασιάζονται. Η ανάγκη εξουσίας εμφανίζεται. Μια κοινωνική ελίτ επιβάλλεται. The power is in the hand of a real elite, a powerful elite, but there is a big distance with the population. Η κεραμική εμφανίζεται, η μεταλλουργία διαμορφώνεται, η πρόοδος βαδίζει με γρήγορους ρυθμούς προς το καλύτερο αλλά και προς το χειρότερο. Η γραφή, φύλακας της γνώσης, χαράζεται στον πυλό. Il y a un rapport évident entre le pouvoir et l'écriture, ne serait-ce que parce que l'écriture très souvent magnifie le pouvoir. Ο άνθρωπος πρέπει να διαχειριστεί την ανάπτυξή του. Οφείλει να μάθει να ζει σε κοινωνίες και να διευθετεί τις συγκρούσεις. Οφείλει να μάθει να αυτοκυριαρχείται. La vie est tellement fragile que si on n'est pas intuitif par rapport au milieu, ce qui se déroule autour de soi, on est mort. Ο άνθρωπος αυτοσχεδιάζει, δημιουργεί τον πολιτισμό. Επτά 7.000 χρόνια πριν στην Εγγύς Ανατολή. Βρισκόμαστε σε μια κοινωνία χωρικών.
Η γεωργία γίνεται ολοένα και πιο παραγωγική, παρέχοντας περισσότερα αγαθά. Τα χωριά μεγαλώνουν με πληθυσμό συχνά πάνω από 1.000 κατοίκους. Αρχικά κατά τις συμπλοκές οι ομάδες απλώς διαλύονταν. Τώρα πια κάτι τέτοιο δεν είναι δυνατό. Οι άνθρωποι είναι στενά δεμένοι με τη γη τους. Θα πρέπει λοιπόν να αποφεύγουν τις συγκρούσεις. Πώς θα τα καταφέρουν? Μια λύση μόνο διαφαίνεται. Η ηγεσία. Ένας αρχηγός διοικεί το χωριό. Ένα είδος μικρού βασιλιά. Αυτός αποφασίζει, αυτός διευθετεί τις διαμάχες. Οφείλει να επιβλέπει την καλή λειτουργία της κοινότητας. Σαν αρχηγός θα πρέπει επίσης να αντιμετωπίζει και τα απρόοπτα γεγονότα. Τελευταία στο χωριό το σώμα μιας γυναίκας γέμισε κοκκινίλες. Ένα μεγάλο κακό θα πλήξει σύντομα την κοινότητα. Ιοί, βακτηρίδια, παράσιτα υπάρχουν από παλιά προσβάλλοντας τον ανθρώπινο οργανισμό. Με την εμφάνιση των μεγάλων οικισμών η κατάσταση θα επιδεινωθεί. Η πληθώρα των ατόμων σε μικρό χώρο ευνοεί τη μετάδοση της νόσου. Επίσης είναι και η παρουσία των κατοικίδιων ζώων. Έχουν και αυτά τις ασθένειές τους. Ασθένειες που μπορεί να επιδεινώσουν την κατάσταση του ανθρώπου. Ο αρχαιολόγος Jean Guillain, καθηγητής στο Collège de France, είναι ειδικός στην προϊστορία. Les maladies ont progressé au néolithique compte tenu des conditions dans lesquelles vivait l'homme du néolithique. D'une part, la proximité avec les animaux, qui a pu engendrer le passage de certains germes, certains virus, certaines bactéries à l'homme. On peut penser aussi au manque d'hygiène, qui n'était pas extraordinaire pour l'époque. Et par exemple, lors de mes fouilles à Chypre, où je fouille un village néolithique, je m'aperçois que tous les rebuts de la consommation des restes de cuisine sont jetés devant la porte et pas au-delà. Donc, il y a un contexte, n'est-ce pas, qui favorise les maladies, c'est évident. Et ces maladies, elles se traduisent sans doute parfois par de véritables épidémies. Η ιατρική της εποχής εκείνης είναι στοιχειώδης. Αν και είναι γνωστή η ευεργετικότητα κάποιων φυτών, υπερισχύουν η μαγεία και η χορή. Ο μέσος όρος ζωής δεν ξεπερνά τα 30 χρόνια. Η ζωή είναι εύθραυστη. Ο θάνατος δεν είναι μακριά. Δεν γνωρίζουμε πώς κατάφεραν οι κοινότητες να αντιδράσουν στις επιδημίες. Οι άρρωστοι έμπαιναν σε καραντίνα, έκαιγαν τα πτώματα. Ο αρχηγός μήπως έδιωχνε μακριά τους ασθενείς για προστασία? Μήπως διέβλεπαν ένα είδος κατάρας? Ο αρχαιολόγος δεν μπορεί να κατονομάσει τις ασθένειες που αφάνιζαν τους πληθυσμούς. Χολέρα, πανούκλα, λέπρα. Δεν υπάρχουν και πολλά στοιχεία. Ο Yves Coppin κατέχει την έδρα της παλαιοανθρωπολογίας και της προϊστορίας στο Collège de France. On a remarqué l'existence de tuberculose sur le roc, c'est-à-dire que c'était la tuberculose bovine, et le roc avait des marques de tuberculose que l'on voyait bien sur son squelette. Et lorsque le roc est devenu bœuf et vache, il y a eu probablement la consommation aussi du lait. C'est à partir de ce moment-là, à partir d'une dizaine de milliers d'années, que l'on remarque les premières traces sur le squelette humain de tuberculose telle qu'on la connaît. Οι σκελετοί δείχνουν συχνά ίχνη οστεοαρθρίτιδας που οφείλεται πιθανώς στο κοπάνισμα των δημητριακών στο οποίο επιδίδονταν οι άνθρωποι για να αποκτήσουν το αλεύρι. Οι παθήσεις των δοντιών είναι πολύ συχνές. Με την ανάπτυξη της γεωργίας οι άνθρωποι καταναλώνουν περισσότερα δημητριακά που η περιεκτικότητά τους σε ζάχαρη ευνοεί την τεριδόνα. Συχνά μικρά θράψματα πέτρας από τη μιλόπετρα αναμειγνύονται στο αλεύρι και τελικά καταστρέφουν τα δόντια.
on pratiquait à cette époque les premières interventions chirurgicales. Par exemple, on s'est rendu compte que sur le site de Mehrgarh, qui est un site néolithique du Pakistan, on avait soigné des caries avec des sortes de plombage pour l'époque, n'est-ce pas? Η ιατρική δεν περιορίζεται στη μαγεία, στους χορούς και στα βότανα. Υπάρχει ένα αληθινό ενδιαφέρον για παρατήρηση και κατανόηση των ασθενειών. Οι σκελετοί δείχνουν ίχνη χειρουργικής. Βρίσκουμε τρύπες στα κρανία που έχουν γίνει με τρυπάνι. Μια επέμβαση εμψυχρό. Κατά παράδοξο τρόπο, 66% των εγχειρισμένων επιβιώνουν. Οι αρχαιολόγοι το αποδίδουν στην ικανότητα επούλωσης των οστών. Διατρυπώντας το κρανίο, μήπως ήθελαν να διώξουν τα κακά πνεύματα, να θεραπεύσουν την παράνοια, τους πονοκεφάλους. Soit qu'elles étaient pratiquées dans un but thérapeutique, soit qu'elles étaient pratiquées dans un but peut-être plus rituel, on ne sait pas, mais qui montrent en tout cas de la part des chirurgiens préhistoriques un sens de l'observation, du constat scientifique tout à fait intéressant. Et effectivement, on a beaucoup trépané. Αντιμέτωποι με θανατηφόρες επιδημίες, αναπτύσσεται μια αντίσταση σε κάποιες ασθένειες όπως η ηλαρά, η παροτίτιδα, η γρίπη. Ο άνθρωπος υποφέρει πιο συχνά, αλλά πεθαίνει πιο αραιά. Προσαρμόζεται. Η επίδραση της γεωργίας είναι αισθητή και ο πληθυσμός αυξάνεται συνεχώς. Όλο και πιο πολλοί άνθρωποι κατοικούν σε ολοένα και μικρότερο χώρο. Τα πρώτα σημάδια έλλειψης δημόσιας καθαριότητας εμφανίζονται. Η κοινωνία γίνεται πιο περίπλοκη. Οι ανταλλαγές πολλαπλασιάζονται. Οι ιδέες κυκλοφορούν περισσότερο. Καινοτομίες θα διευκολύνουν την προσπάθεια των ανθρώπων να διαχειριστούν αυτή την ανάπτυξη. Κατά την νεολιθική εποχή, οι καινούργιες κατοικίες κτίζονται πάνω στα ερείπια των παλιών. Έτσι τα χωριά κερδίζουν σε ύψος. Μέσα στην εφορία της φύσης εμφανίζονται τα τέλ, μικρά υψώματα που κρύβουν ερείπια χωριών πριν από χιλιετίες. Λόφοι που έχουν υποστεί την επίδραση του ανέμου, του ήλιου και της βροχής. Οι ανασκαφές σε ένα λόφο στην Τουρκία έφεραν στο φως τον Γκοϊμπεκλή Τεπέ, έναν εντυπωσιακό αρχαίο ναό που χρονολογείται από το 11.500 π.Χ. Ένα άλλο τέλ του 9.000 π.Χ. είναι το Τσατάλ Χουγιούκ. Ήταν ένας οικισμός όπου ζούσαν πάνω από 5.000 κυνηγοί, τροφοσυλλέκτες και στον οποίο αναπτύχθηκε σιγά σιγά η γεωργία. Η μελέτη των ΤΕΛ βοηθά την αναδρομή στο παρελθόν με πιο λεπτομερή στοιχεία για την κοινωνική οργάνωση αυτών των πρώτων μεγάλων κοινωνιών. Καθώς οι αρχαιολόγοι κάνουν ανασκαφές σε στρώματα που υπήρχαν από το 7.000 π.Χ., ανακαλύπτουν κομμάτια από εκατοντάδες χιλιάδες πύληνα αγγεία. Σήμερα δύσκολα κατανοούμε τη σημασία της κεραμικής, κι όμως η επινόησή της υπήρξε καταλυτική. Πιο πριν ο άνθρωπος της νεολιθικής εποχής έπλαθε ήδη κάποια αγαλματίδια διακοσμητικά ή λατρευτικά, όχι όμως χρηστικά. Για τον αρχαιολόγο Τίμοθι Χάρισον, η κεραμική γεννήθηκε με το πάντρεμα του χώματος και της φωτιάς. Around 7,000, 6,000 they begin to fire the clay and they begin to shape vessels. And we think a lot of it had to do with the fact that clay is a lot more malleable. You can shape things. It's more flexible than stone. And instead of spending a lot of time shaping a vessel, a bowl out of stone, you can shape it out of clay. You can make lots of different shapes: serving vessels, plates, bowls, cups, or cooking vessels, or storage jars. You can make lots of different types of containers very simply with clay. And then once they learn how to fire it, then it becomes even more useful, more durable, and it can also help to transport things and so forth.
Ο πυλός αποτελεί ένα υλικό για όλες τις δουλειές. Μπορεί να πάρει κάθε σχήμα. Είναι ένα είδος πλαστικού της νεολιθικής εποχής. Δοχεία και αγκία διευκολύνουν την αποθήκευση των σπόρων και του αλευριού. Έτσι προστατεύονται από την υγρασία και τις διαφορές θερμοκρασίας. Οι σοδιές φυλάσσονται μακριά από τα ζώα και κυρίως τα ποντίκια. Τα αποθέματα τροφών διατηρούνται για μεγαλύτερο διάστημα. Είναι μια διασφάλιση ενάντια στην πείνα. Τα πύληνα δοχεία επιτρέπουν τη φύλαξη υγρών όπως νερό, λάδι, ακόμη και μπύρα. Είναι μια διασφάλιση ενάντια στη δίψα. Μπορούν να μπουν πάνω στη φωτιά. Επιτρέπουν το ψήσιμο των τροφών πιο εύκολα και γρήγορα. Θα φέρουν την οικιακή επανάσταση. Η κεραμική αποτελεί μεγάλη εφεύρεση. Ευνοεί παράλληλα και τις ανταλλαγές, το εμπόριο. Όταν έσπαζαν τα δοχεία, σπάνια επιδιορθώνονταν, τα πετούσαν. Γι' αυτό τα βρίσκουμε σε μεγάλες ποσότητες στους χώρους των ανασκαφών. Όπως στην περιοχή Ταγινάτ της Τουρκίας που ο Τίμοθι Χάρισον μελετά από το 2004. Η συλλογή των στοιχείων είναι επίπονη εργασία. Υπάρχουν κομμάτια σε όλα τα σχήματα, σε όλα τα μεγέθη. Κάποια σκεύη είναι περίτεχνα διακοσμημένα με σχέδια. Τα αγγεία θα γίνουν για τον καλλιτέχνη της νεολιθικής εποχής ένα προνόμιο. Τα σχέδιά τους μας πληροφορούν για τις πεποιθήσεις και τον τρόπο ζωής της εποχής. Many times we have ceramic vessels or figurines that are clearly very conveying some kind of a social message or even a religious message, depending on what's being depicted. But in pottery, just in ceramic vessels, pottery vessels specifically, they often will decorate them, paint them elaborately, sometimes not just with geometric designs, but also with pictures of humans or animals or other types of creatures, let's say. So I think it's fair to say in those contexts, when we find that happening, that they are conveying, it becomes almost like a medium. Η κεραμική αποδεικνύεται πολύ σημαντική για τον άνθρωπο. Αναπτύσσεται συνεχώς. Θα τη συναντήσουμε σε πολλές περιοχές. Στη Σιβηρία πριν από 14.000 χρόνια, στην Ιαπωνία πριν από 12.000 χρόνια, στην Κίνα πριν από 10.000 χρόνια, προγενέστερη ακόμη και της Γεωργίας. Στην Εγγύς Ανατολή πριν από 7.000 χρόνια. Για την ακρίβεια εκεί άργησε να φτάσει. Ακόμη και η Αμερική δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Εκεί εμφανίζεται περίπου πριν από 5.000 χρόνια. Καθώς το εμπόριο εντείνεται και οι ανταλλαγές πληθαίνουν, όλο και πιο πολλές καινοτομίες εισβάλλουν στην καθημερινή ζωή. Μια από αυτές είναι και η είσοδος του αλόγου. Εξημερωμένο από νομαδικούς πληθυσμούς που κατοικούν κυρίως στο βορρά, ο άνθρωπος δεν το έχει υπεύσει ακόμη. Το χρησιμοποιεί μόνο για να σέρνει τις άμαξες. Ο Ζαν Ντενί Βίνιε του Εθνικού Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του Παρισιού είναι αρχαιολόγος ειδικός στην εξημέρωση των ζώων. Le cheval a été domestiqué probablement au 4e ou 3e millénaire, donc 4000 ans après les bovins et peut-être 10 000 ans après le chien. C'est énorme. Sa domestication a entraîné des modifications très importantes dans les modes de transport. On avait ce cheval, on avait également des dromadaires, etc., d'autres animaux de transport et de trait, mais ça modifiait considérablement les échanges entre les sociétés. Il y a eu des perfectionnements techniques qui ont porté cette révolution agricole à un autre degré, à un autre niveau. Par exemple, l'utilisation de la laine qui apparaît, la domestication du cheval, de l'âne, du chameau, l'apparition de l'attelage, l'apparition de l'arère qui sert à labourer, un peu l'ancêtre de la charrue, l'apparition de la roue. Donc vous voyez toute une série de performances techniques qui ne sont pas présentes au début du néolithique et qui apparaissent dans un second temps et qui vont démultiplier les possibilités de ces premières communautés paysannes. Με τα νέα αυτά προνόμια, η γεωργία εξασφαλίζει σιγά σιγά την κυριαρχία της. Όπου συναντά την παραδοσιακή ζωή των κυνηγών τροφοσυλλεκτών, η γεωργία θριαμβεύει.
Όμως μια άλλη τεχνολογική εξέλιξη ετοιμάζεται, μια τεράστια πρωτοπορία, η μεταλλουργία. Ο χαλκός είναι το πρώτο μέταλλο που χρησιμοποιείται. Στη φυσική του μορφή είναι σπάνιο. Πριν από 8.000 χρόνια ο άνθρωπος κάνει μια σημαντική ανακάλυψη. Ο χαλκός κρύβεται μέσα στην πέτρα. Μια ειδική πέτρα, τον μαλαχίτη. Η ανακάλυψη αυτή θα ανοίξει το δρόμο στη μεταλλουργία. Ο Φιλίπ Αντριέ είναι ειδικός στην ιστορία της μεταλλουργίας. Στο εργαστήριό του προσπαθεί να αναπαράγει τις κινήσεις των πρώτων σιδηρουργών. Il va être capable de transmuter, c'est-à-dire de dire ce caillou, je sais que dedans il y a du métal. Parce qu'à côté, j'ai ce morceau de métal oxydé, verdâtre, pareil. Donc je sens, et c'est lourd comme ce métal. Donc là, je pense que je peux faire quelque chose. On est dans le sentiment, on est dans l'invention, on est dans l'intuition. Et ces hommes ont nécessairement besoin d'être intuitifs. Parce qu'à l'époque, la vie est tellement fragile que si on n'est pas intuitif par rapport au milieu, ce qui se déroule autour de soi, on est mort. Για να πάρει το μέταλλο, ο άνθρωπος εφευρίσκει, καινοτομεί. Υπάρχει η φωτιά, το ακροφύσιο, το καμίνι, το καλούπι, μια ολόκληρη σειρά εφευρέσεων και καινοτομιών. Θα περάσουν πάνω από 2.000 χρόνια έως ότου το μέταλλο σημαδέψει τον πολιτισμό. Μια μακροχρόνια διαδικασία με μικρές νίκες. Η υψηλή τεχνολογία της εποχής. Alors, on a notre creuset, on est capable de couler. On va couler dans un moule. Le moule a pris une forme quelconque. Ça peut très bien être une lame, ça peut être tout à fait un couteau, hein, comme ceci. Il est donc la forme en cire où le mou, où la pièce originale a été enrobée de ce limon. À partir de là, une fois que le métal est coulé, on le laisse refroidir. Et puis, une fois que c'est fait, donc, alors regardez, on voit bien ici le mélange fin qui a servi, a fait l'enrobage précis de la pièce. On vient juste de casser pour l'instant l'enrobage mécanique qui donne de la solidité. Voilà. Ensuite, je casse Alors, vous voyez que c'est la même pièce, sauf qu'il y a une différence. C'est que celle-là est brillante, polie, et celle-là ne l'est pas. Ο σιδηρουργός γεννιέται. Για την εποχή εκείνη μοιάζει με μαγεία. Μια μέρα πριν από 6.000 χρόνια, ο άνθρωπος αναμειγνύει το χαλκό με τον κασίτερο και δημιουργεί ένα νέο μέταλλο, τον ορίχαλκο ή μπρούντζο. Ένα μέταλλο σκληρό, πολύ ανθεκτικό. Θα χαράξει δική του εποχή. L'usage du bronze, c'est tout. C'est toute la vie quotidienne. C'est le couteau, c'est essentiel un couteau. Ça peut être aussi de la parure, ça peut être aussi des armes, ça peut être aussi des récipients. Ça va couvrir toute la gamme de ce qui peut être en métal. En faisant quand même attention, c'est qu'on n'est pas à Carrefour, hein, ou à Walmart, hein, à savoir qu'on ne va pas dans le rayon acheter, ça vaut cher ce métal. Ένας νέος οικονομικός πόλος σχηματίζεται. Είναι η αρχή της εποχής του σιδήρου. Το ορυκτό φέρνει πλούτο και οι περιοχές όπου συναντάται γίνονται πηγές δύναμης. Et cette notion, on peut tout à fait la comparer aujourd'hui à la notion de possession des sites pétroliers. Hein. On sait bien ce que ça représente comme enjeu à travers le monde et son économie.
Με τον ορίχαλκο ο άνθρωπος θα αποκτήσει και τα πρώτα όπλα μαζικής καταστροφής. Μια τεχνολογική υπεροχή που γρήγορα θα εξελιχθεί σε πηγή εξουσίας. Σε αυτόν τον κόσμο των αγροτών που είναι δεμένοι με τη γη, η εμφάνιση του σιδήρου προκαλεί κλονισμό. Τίποτα δεν μπορεί να του αντισταθεί. C'est à partir de ce moment-là, à partir de l'âge du bronze, qu'on trouve de ce que l'on appelle des couches de guerre. Et les couches de guerre sont des charniers. Et autrement dit, la guerre, la violence collective qui a pu exister avant, en tout cas apparaît de manière flagrante, à partir de cette époque-là, qui n'est pas très ancienne. C'est du 5000 années au maximum. Αναπόφευκτα, οι πλούσιοι ηγεμόνες θέλουν να γίνουν ακόμα πιο πλούσιοι. Αλλά για να γίνει κάτι τέτοιο, χωρίς να πειράξουν τους δικούς τους υπηκόους, θα πρέπει να ψάξουν κάπου αλλού. Οι άνθρωποι θα σχηματίσουν τα πρώτα στρατεύματα, θα κατακτήσουν τα γειτονικά χωριά και θα τα προσαρτήσουν. Έτσι γεννιούνται οι πρώτες πόλεις. Βρισκόμαστε στο 5000 π.Χ. στη χώρα των Σουμερίων, το μελλοντικό Ιράκ. Ένας αγρότης φτάνει στη μεγαλύτερη πόλη της γης, την Ουρούκ. Για έναν αγρότη η ύπαρξη τόσο πελώριων κτηρίων μοιάζει με θαύμα. Είναι σημάδι μεγάλης εξουσίας. Αντίθετα με το χωριό όπου όλα τα σπίτια μοιάζουν μεταξύ τους, στην πόλη συναντάμε δημόσια κτίρια, ναούς και παλάτια, γειτονιές για τους πιο εκλεκτούς και άλλες για τους τεχνίτες. Ενώ στο χωριό μένουν μόνο κάποιες εκατοντάδες άνθρωποι, στην Ουρούκ κατοικούν 80.000 άτομα. Ποτέ τόσοι πολλοί άνθρωποι δεν έμεναν μαζί. Ένα από τα σπάνια μέρη της γης όπου συναντώνται άνθρωποι δίχως να γνωρίζονται μεταξύ τους. Ο πληθυσμός είναι ατέριαστος. Υπάρχουν εργάτες που αναζητούν δουλειά, νομάδες, έμποροι, τεχνίτες, απλοί χωρικοί που έρχονται για να πουλήσουν τις πραμάτιες τους. Βρίσκουμε εξωτικά προϊόντα, μπαχαρικά, αρώματα. Ένα σταυροδρόμι όπου διαφορετικοί λαοί, διαφορετικές γλώσσες συνυπάρχουν. Αρκετές σημερινές πόλεις δεν παρουσιάζουν τέτοιο μεγαλείο. Για την αρχαιολόγο Μαρτσέλα Φραντζιπάνε του Πανεπιστημίου Λα Σαπιέντσα της Ρώμης υπάρχουν κάποιες βασικές συνθήκες για την εμφάνιση των πόλεων. We need a very good agricultural land because there is need to feed people who do not produce themselves their food. And the other point is specialization. So different jobs, different specialized full-time specialists. And the third one, in my opinion, is the existence of a kind of vertical organization of the society. I mean, the presence or at least the emergence of elite who can be the rulers. Για τον απλοϊκό χωρικό είναι ένας κόσμος ανακαλύψεων.
Για να εξασφαλιστεί η τάξη και η ασφάλεια υπάρχουν οι φρουροί. Μια αστική κοινωνία πολύ ιεραρχημένη, με έναν παντοδύναμο βασιλιά στην κορυφή και σκλάβους από κάτω. Ένα μέρος της πόλης είναι απαγορευμένο στο λαό. Ο ηγεμόνας περιβάλλεται από ένα πέπλο μυστηρίου. Λίγα άτομα έχουν πρόσβαση σε αυτόν. Le roi, le souverain, décide, mais il fait appliquer par des administratifs, par des fonctionnaires, ses décisions. Le roi, le souverain, a partie liée également avec la religion. Autrement dit, souvent, le politique et le religieux se confondent, ou s'ils ne se confondent pas, ils sont quelque part complémentaires. Donc, vous voyez, il y a toute une série d'organisations sociales, une organisation politique qui préside aux destinées de la ville. Παρά τη μεγαλοπρέπεια της Ουρούκ, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πρόκειται για μια αγροτική κοινωνία. Ο πραγματικός πλούτος βρίσκεται πάντα στη γη. Για να μπορέσει να ζήσει η πόλη χρειάζεται ο έλεγχος της υπαίθρου. La campagne est généralement assujettie à la ville. La ville est à la tête, contrôle toute une série de localités villageoises, de villages ou de localités moindres qui se trouvent dans les environs, c'est évident. Mais ce qui n'interdit pas à la ville, ou lorsque le territoire ne suffit pas pour nourrir la population, d'importer des biens agricoles de régions qui sont plus lointaines. Donc la ville, d'une certaine façon, vit aussi par le commerce. Elle ne vit pas repliée sur l'espace qu'elle domine politiquement, mais sur un espace beaucoup plus large. Et on peut dire que l'une des fonctions de la ville, c'est aussi de dominer un commerce à plus ou moins longue distance. Για να επιζήσει το κράτος, για να διεξαχθούν πόλεμοι, για να κατασκευαστούν και να συντηρηθούν τα δημόσια κτίρια, πρέπει να υπάρχουν τα μέσα. Το κράτος τα αντλεί από τον ίδιο τον πληθυσμό. Ο βασιλιάς επιβάλλει φόρους και δασμούς στο εμπόριο. Καθώς δεν υπάρχει ακόμη νόμισμα, ο λαός συνεισφέρει δίνοντας ένα μέρος από τα αγαθά που με τόσο κόπο παράγει. Όπως και σήμερα οι φόροι και οι δασμοί δεν είναι και πολύ δημοφιλείς. Ο λαός πληρώνει την οφειλή του ακόμη και με καταναγκαστική εργασία. Both systems coexisted, but work was one of the main resources, in my opinion, in that period. They exploited the local population to work for them. This is one of the basic resources, work. Is in fact the starting of dependent work, we can say. Before this time, every people work for themselves. They produce their own products. With the urbanization and the beginning of early state system, for the first time, there are people who can alienate their work for other people. Η Ουρούκ είναι η πρώτη μεγάλη πόλη κράτος, η απαρχή για αυτό που θα ονομάσουμε στη συνέχεια πολιτισμό. Κι άλλοι αστικοί πολιτισμοί θα εμφανιστούν σχεδόν παντού στον πλανήτη. Στην Αίγυπτο, στην Ινδία, στην Κίνα, στην Αμερική. Εμφανίζονται πάντα εκεί όπου υπάρχει ήδη γεωργία. Ο πολιτισμός είναι το παιδί της γεωργίας. Εξουσιάζονται από μια αριστοκρατία που στην κορυφή της βρίσκεται ο βασιλιάς, ένας παντοδύναμος ηγεμόνας. Η πορεία του ανθρώπου περνά αναγκαστικά από μια κεντρική εξουσία που βρίσκεται στα χέρια της αριστοκρατίας. Οι ιστορικοί πίστευαν για πολύ καιρό ότι το κράτος γεννήθηκε από μια αργή μεταλλαγή της πόλης, η οποία θέλοντας να μεγαλώσει γινόταν πιο δυνατή και περίπλοκη, καταλήγοντας αναγκαστικά στον σχηματισμό μιας αριστοκρατίας που εξουσιάζει. Αυτό δεν συμβαίνει παντού. Μερικές φορές το κράτος δεν χρειάζεται την πόλη για να εμφανιστεί. Προς τα βόρεια, ανεβαίνοντας τον ποταμό Εφράτη, οι αρχαιολόγοι ανακάλυψαν στην Τουρκία ένα μεγάλο σύμπλεγμα κτηρίων με παλάτια, ναούς, αποθήκες, εργαστήρια, αλλά κανένα ίχνος ανθρώπων ή αστικού πληθυσμού. Πρόκειται για την τοποθεσία Αρσλάν Τεπέ. Εδώ η κοινωνία είναι ιεραρχημένη στην ύπαιθρο. Αυτή η αριστοκρατία αποφάσισε να ιδρύσει το Αρσλάν Τεπέ σαν ένα είδος Βερσαλιών. Το Αρσλάν Τεπέ είναι ένα διοικητικό κέντρο που δημιουργήθηκε για να διαχειριστεί μια μεγάλη περιοχή.
Η αριστοκρατία μένει εκεί και οι λειτουργοί ασχολούνται με τη διαχείριση των τροφικών αποθεμάτων και της οικονομικής δραστηριότητας του κράτους. We can say that in some respect Arslan Tepe is not a city. We have another kind of development. So we have the same development of a complex society with central power, with economic centralization. So this means people controlled by these centers, but at the same time we don't have the typical phenomenon of urbanization, so people grouping into the main settlement, but people continued living around in the villages and in the area around. There is a kind of state without cities. Ένα κράτος χωρίς πόλη, σαν η αριστοκρατία να θέλει να απομακρυνθεί από τον λαό. Μια κοινωνία με δύο πόλους, στην κορυφή η αριστοκρατία, από κάτω ο λαός, ανάμεσά τους λίγοι μεσολαβητές. The power is in the hand of a real elite, so powerful elite, but there is a big distance with the population. In the Uruk society, so in the Sumer area, there is a more stratified societies. Στα ερείπια του Αρσλάν Τεπέ, οι αρχαιολόγοι βρήκαν δύο ναούς. Στους τοίχους των διαδρόμων που χωρίζουν τους ναούς από τις αποθήκες, απεικονίσεις θεοτήτων δείχνουν ότι η οικονομική δραστηριότητα υπόκειται σε θρησκευτικές πεποιθήσεις. Εδώ, όπως και σε άλλες πόλεις της εποχής εκείνης, η αριστοκρατία στηρίζεται στη θρησκεία για να δικαιολογηθεί. Because at that time, religious and ideological legitimization of the power was the main force, the main basis of this power. They did not have yet military forces for internal purposes. They probably did not have a real legal system to control the behavior of the population. So the control was mainly exercised through ideology. Πριν από 5.000 χρόνια, ο Αιγυπτιακός πολιτισμός σχηματίζεται σύμφωνα με το μοντέλο του Αρσλάν Τεπέ. Μια ανθυρή γεωργία, τεράστιοι ναοί και παλάτια, λίγες πόλεις. Παρά τις διαφορές είτε στο Αρσλάν Τεπέ της Αιγύπτου είτε στην Ουρούκ, ένα στοιχείο παραμένει σταθερό. Η σημασία της θρησκείας για την εξασφάλιση του ελέγχου και της κοινωνικής συνοχής. Οι βασιλιάδες δεν θα διστάσουν να γίνουν θεοί για να νομιμοποιήσουν την εξουσία τους. The majority, at least, of the population have to believe in it, have to subscribe to the social structure that they find themselves in. Otherwise it becomes chaotic, it becomes a revolution, as it were, or it collapses. Για τη διαχείριση και τον έλεγχο των πόλεων, οι άνθρωποι πρέπει να συγκρατήσουν στη μνήμη τους χιλιάδες πληροφορίες. Πρέπει να έχουν υπόψη τους τις οδιές, το εμπόριο, τους φόρους. Πώς μπορούν να θυμούνται όλα αυτά? Στα ερείπια αυτών των πόλεων στην Ουρούκ, όπως και στο Αρσλάν Τεπέ, οι αρχαιολόγοι βρήκαν εκατοντάδες σφραγίδες των οποίων τα πικτογράμματα υποδείκνυαν και τον αντίστοιχο γραφέα. Είναι η αρχή της γραφειοκρατίας. We found thousands of these ceilings, so in the public buildings of Fourth Millennium we have the proof of a very sophisticated system of control without writing, but they could make a real accountability every year or every administrative period through the ceilings. This system started in the Neolithic when people had the need to put their food together in one storeroom. And so there was the need for someone who controlled the movement of these goods. Έπρεπε λοιπόν να μάθουν να μετρούν. Παλιά, εδώ και χιλιετίες, οι άνθρωποι μετρούσαν με τις πέτρες που η αξία τους ήταν ανάλογη του σχήματος. Οι Σουμέριοι θα μεταφράσουν τις πέτρες σε σύμβολα που χαράσσονται σε πύληνες πινακίδες.
Οι σφραγίδες και τα νούμερα θα οδηγήσουν σιγά σιγά στη γέννηση ενός δυναμικού μέσου διαχείρισης και εξουσίας. Τη γραφή. Μια εφεύρεση που θα απελευθερώσει το ανθρώπινο πνεύμα. «5.000 χρόνια πριν, στην Ουρούκ, στο σημερινό Ιράκ, εμφανίζεται ένας τύπος, ο γραφέας. Είναι ο ειδικός της γραφής. Το κράτος γίνεται όλο ένα και πιο δυνατό. Χρειάζεται όλο και πιο πολλούς αντιπροσώπους. Στην πρώτη σειρά βρίσκονται εκείνοι που έχουν αναλάβει την εισφορά των φόρων, σημαντικό κομμάτι στη ζωή της πόλης. Ο γραφέας είναι υπεύθυνος για τους υπολογισμούς. Ο αρχηγός της φρουράς αναλαμβάνει την εκτέλεση των αποφάσεων του στέμματος. Αρχικά η γραφή έχει λογιστική χρησιμότητα. Επιτρέπει την καταγραφή των συναλλαγών, του συσσωρευμένου πλούτου και των πληρωμένων φόρων. Λειτουργεί σαν μνήμη και έλεγχο στην υπηρεσία του κράτους. Για τη γραφή χρειάζεται ένα βοηθητικό μέσο, κάτι προσιτό, εύκολο στη χάραξη, οικονομικό. Δεν χρειάστηκε να ψάξουν μακριά. Ο πυλός χρησιμεύει ήδη στο κτίσιμο και στην κεραμική. Αυτό το εύπλαστο υλικό γενικής χρήσης είναι ό,τι πρέπει. Ακόμη κι αν γίνει κάποιο λάθος, διορθώνεται εύκολα. Σβήνεται και ξαναγράφεται. Αρχικά χρησιμοποιούν σχέδια, πικτογράμματα των αντικειμένων. Σιγά σιγά το σχέδιο παίρνει μορφή και τελικά δεν αντιπροσωπεύει το αντικείμενο αλλά τον ήχο. Η γραφή αποδεσμεύεται από το σχέδιο για να γίνει φωνητική, πλησιάζοντας περισσότερο την ομιλούμενη γλώσσα. Όμως το πικτόγραμμα δεν εξαφανίζεται εντελώς όπως μας υπενθυμίζει ο Jean-Marie Durand. Il est possible que le pictogramme soit une tentation permanente de toute langue. Et nous-mêmes, à l'heure actuelle, qui écrivons d'une façon complètement phonétique, nous aimons bien quelques pictogrammes, par exemple, dans les défenses de stationner, interdit de fumer, etc. Ça peut avoir des aspects de pictogramme. Donc, un petit dessin vaut toujours un long discours. Οι Σουμέριοι χρησιμοποιούν ένα αιχμηρό καλάμι για να χαράζουν πάνω στον πυλό. Χρησιμοποιούν μικρές γραμμές που ξεκινούν από μια πιο φαρδιά αρχή. Γιατί αυτό το σχήμα? Στον πυλό είναι πιο εύκολη η χάραξη ευθείας γραμμής παρά καμπύλης. Αυτές οι γραμμές σχηματίζουν διάφορες γωνίες και συνδυασμούς. Το σύνολο μοιάζει με μια δομή. Η γραφή αποκτά ένα σχήμα. Ο γραφέας οφείλει τη δύναμή του στη γνώση του. Ίσως η γραφή να γεννήθηκε από ένα σύνολο ατόμων που διαφυλάττουν τα προνομιά τους. Μια γνώση που διδάσκεται στους μαθητευόμενους λογιστές. Οι αρχαιολόγοι δεν κινούνται πάντα προς αυτή την κατεύθυνση. Et on a très souvent pensé que les scribes représentaient une caste de savants. C'est peut-être moins beau que cela. Il y a certainement des gens qui mettaient longtemps à apprendre, qui ont formé une sorte de milieu fermé, qui ont eu leur texte à eux pour apprendre leur métier. Mais lorsque l'on peut bien comprendre, par exemple au début du deuxième millénaire, on se rend compte avec surprise que l'écriture est le bien de beaucoup plus de personnes qu'on ne le pense. Et quand on dit par exemple les femmes ne savent pas écrire, elles ne sont pas éduquées, au début du deuxième millénaire, on se rend compte que ce n'est pas vrai du tout. Les femmes, elles écrivent, alors elles écrivent peut-être de façon moins professionnelle que les scribes professionnels, mais on se rend compte que n'importe qui a accès à l'écriture. Σχεδόν όπως η γεωργία αναπτύχθηκε σε πολλές περιοχές, έτσι και η γραφή εμφανίστηκε σε διαφορετικές περιοχές του πλανήτη.
Στη Μεσοποταμία, στην Αίγυπτο, στην Κίνα, στην Ινδία και στην Αμερική. Φαίνεται πως σε μια συγκεκριμένη στιγμή της εξέλιξης της κοινωνίας ο άνθρωπος ένιωσε την ανάγκη να γράψει. Με τη γραφή έχουμε καλύτερη γνώση για τους προγόνους μας. Οι λογιστικές αναφορές μας διαφωτίζουν για την καθημερινή ζωή, για τα αγαθά, καθώς και για τις διενέξεις. Θα πάρει πολύ χρόνο, πάνω από 1000 χρόνια, μέχρι ότου η γραφή ξεφύγει από το λογιστικό της ρόλο. Η γραφή θα φτάσει να αφηγείται ιστορίες. Η προφορική παράδοση θα μπορέσει επιτέλους να καταγραφεί για πάντα στον πυλό, στον πάπυρο, στην πέτρα. À partir du moment où l'écriture arrive, eh bien, on commence par savoir quelle langue ces gens parlaient. On sait comment ils se nomment, on connaît le nom des villes, on connaît infiniment plus de choses. Mais pour que le discours historique s'instaure, il faut bien plus. Il faut que l'on ait des textes qui nous renseignent sur les structures sociales, sur l'architecture des activités humaines. Et moi, je considère personnellement que dans tout le 3e millénaire, l'écriture contribue au discours historique à côté des trouvailles archéologiques en l'enrichissant et en le diversifiant. Η γραφή αποτελεί απαραίτητο μέσο για την εξουσία. Χάρη σε αυτήν, ο λόγος και η βούληση των βασιλέων μπορεί να επεκταθεί σε μακρινές περιοχές. Η γραφή τίθεται στην υπηρεσία του κράτους. Οι πρώτες καταθέσεις νόμων που συχνά συνδέονται με τη θρησκεία εμφανίζονται. Έτσι η γραφή γίνεται επίσης μέσο προπαγάνδας στην υπηρεσία της εξουσίας. Έχει την ικανότητα να διασχίζει το χρόνο και να κάνει τους ανθρώπους αθάνατους. Il y a un rapport évident entre le pouvoir et l'écriture, ne serait-ce que parce que l'écriture très souvent magnifie le pouvoir. Lorsque l'on écrit une inscription royale pour louer le roi, on se rend compte que le scribe lui propose toute une série de modèles sur argile et que c'est le roi qui choisit celle qui va le représenter pour les générations futures. Un petit peu comme Louis XIV intervenait pour les inscriptions de la Galerie des Glaces en disant « Vous allez me remplacer cette inscription par une autre. Je veux pas que ce soit en latin mais en français pour que tout le monde comprenne, etc. » Οι βασιλείς χρησιμοποιούν τη γραφή για να ωρεοποιήσουν την πραγματικότητα. Αντιδρούν όταν κάποιος αλλοιώσει τα οικονομικά στοιχεία του κράτους. Ο γραφέας που έχει κάνει απάτη θα πρέπει να λογοδοτήσει ενώπιον του νόμου. Την εποχή εκείνη η δικαιοσύνη των βασιλέων είναι άμεση. Η γραφή αποκαλύπτεται πιστός φύλακας της γνώσης. Επιτρέπει τη μετάδοσή της σε μεγάλο αριθμό ανθρώπων. Όμως θα πρέπει να τους διδάξουν. Η γραφή δύσκολα θα γίνει δημοκρατική. Θα χρειαστούν χιλιετίες ολόκληρες.
Μέσα στα μεγάλα αστικά κέντρα καινούργιες ομάδες νομάδων εμφανίζονται. Οργανωμένοι σε καραβάνια διασχίζουν τον πλανήτη, συναλλάσσουν τα υπάρχοντά τους σε χιλιάδες χιλιόμετρα και οργανώνουν ασυνείδητα τη μεγάλη διάδοση της γνώσης που δεν θα σταματήσει να αυξάνεται. Χάρη σε αυτούς τους ταξιδιώτες και το εμπόριο, οι γνώσεις θα συσσωρευτούν. Οι επιστήμες, οι τέχνες, οι τεχνολογίες θα προοδεύσουν. Η γραφή θα γίνει το στήριγμα της ανθρώπινης δημιουργίας, το πιο ισχυρό μέσο επικοινωνίας του κόσμου. Βρισκόμαστε στο 4000 π.Χ. 8.000 χρόνια έχουν περάσει. 8.000 χρόνια που ο άνθρωπος ξέφυγε από την νομαδική ζωή του κυνηγού τροφοσυλλέκτη. Επινοεί την γεωργία, εξοικειώνεται με τη γη, τα ζώα, μαζεύει πλούτο, επεξεργάζεται το μέταλλο. Ακόμα και οι θεοί του μοιάζουν τώρα. Έχει γίνει ο αρχηγός της δημιουργίας. Από εδώ και στο εξής, ο μόνος του εχθρός θα είναι ο ίδιος ο εαυτός του. Ο Homo sapiens ή έμφρον άνθρωπος αριθμεί τώρα 100 εκατομμύρια. Ετοιμάζεται να χτίσει τις πυραμίδες, να ιδρύσει αυτοκρατορίες που θα ακμάσουν και θα καταστραφούν. Η νεολιθική περίοδος έχει τελειώσει. Όμως η ανθρώπινη περιπέτεια συνεχίζεται. Finalement, cet homme du néolithique, qui est notre ancêtre direct d'une certaine façon, dans la mesure où c'est lui qui a commencé à modifier, à artificialiser la nature, pour en faire ce milieu hyper technicisé dans lequel nous vivons. Eh bien, cet homme que nous sommes, cet urbain, quelque part, regrette peut-être le temps des chasseurs-cueilleurs. Je veux dire, il a un peu la nostalgie de ces temps paléolithiques. On le voit bien aujourd'hui avec l'écologie, où cet homme a besoin d'aller sur les montagnes les plus hautes, dans les forêts les plus profondes, de rechercher les paysages les plus naturels qu'ils soient, ou qu'il croit être naturels, parce que même ces paysages d'aujourd'hui dits naturels sont souvent eux-mêmes très anthropisés, très modifiés par l'homme. Un peu comme s'il y avait quelque part un regret de ces temps très anciens dont l'homme ne se serait pas départi. Au fond, l'homme, en s'éloignant de la nature, il s'est donc dénaturé, mais quelque part, il a gardé une forme de nostalgie de ces temps primordiaux. Σε λίγο οι άνθρωποι θα είναι δισεκατομμύρια. Θα μπορούν να μεταδίδουν τις γνώσεις τους όλο και πιο γρήγορα. Και όταν δεν θα ξέρουν πια πού αλλού να πάνε, θα κοιτάξουν προς τα πίσω για να καταλάβουν από πού ήρθαν. Μετάφραση Γιάννα Μανολά, Αθηνά Θεοφανίδου. Αφήγηση Γιώργος Καλατζής. Τεχνική επιμέλεια Νίκος Γκοσές. Μίξη ήχου Αλέξανδρος Στρατής. Επιμέλεια μεταγλωτισμού, τμήμα υποτιτλισμού, μεταγλωτισμού και ελέγχου, διεύθυνσης προγράμματος ΕΡΤ.